Καλώς ήρθατε φίλοι σε μια ακόμα γραφή. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε το επόμενο τέρας που φέρανε οι ακόλουθοι. Αλλά αυτή τη φορά είναι άσπρο. Σημεία και τέρατα αδελφοί μου, γιατί το σημερινό τέρας έχει φύγει από το σκοτάδι. Εκεί στο φως, εκεί που όλα τα μυστήρια αποκαλύπτονται. Αλλά άσπρο τέρας ξέξασπρο και από τον ήλιο ξεξασπρότερο. Σήμερα έχουμε λευκό τέρα, το τέρας του ηλίου, που περπάτησε ποτέ στη γη και σε κάθε πλανήτη του συστήματος. Τέρας λευκό. Σήμερα θα δούμε Energy Ultra. Για πάμε να δοκιμάσουμε. Ποτήρι. Λίγο πιο έντονη μυρωδιά, η αλήθεια είναι. Είναι υπερβολικά γλυκό. Τέλος πάντων, άσπρο τέρας ξέξασπρο και από τον ηλίο ξεξασπρότερο. Όμως το φως του ηλίου, όταν αποκοπεί από τη σκιά, σαπίζει, σαν το δέντρο από τις ρίζες του. Η κυριαρχία του ανθρώπου δεν χτίστηκε με γνώση, αλλά με τη λύθη όλων των άλλων φωνών. Η φύση έγινε υπόδουλη, τα ζώα αριθμοί, τα σύννεφα δεδομένα, τα υποτάμια, τα εργαλεία, ο νους, καθρέφτης. Κάθε αντικείμενο αποδόθηκε στον χρήστη, κάθε μυστήριο μετατράπηκε σε μέτρηση. Κάθε θεμέλιο εξαρρυλώθηκε κάτω από την ιδέα του ανώτερου είδους. Άνθρωπος, το κέντρο του σύμπαντος. Ο ανθρωποκεντρισμός δεν είναι φιλοσοφία, είναι μια μεγάλη αποκοπή. Είναι ένα ψέμα πως όλα οδηγούν σε έναν αποδέκτη, λες και η ύπαρξη περίμενε να ερμηνευτεί για να σταθεί. Έτσι φτιάχτηκαν ουρανοξύστες, κάστρα, τεράστια κτίρια πάνω σε ραγισμένα νερά. Έτσι γεννήθηκαν κοινωνίες που ξέχασαν να σωπάσουν. Και κάθε φορά το εγώ ανέβαινε στο βωμό, το χάος απλώς περίμενε σιωπηλά να ξανακαταπιεί την τάξη. Το λευκό φως δεν είναι καθαρότητα. Είναι σμίγμα από τα πάντα μαζί. Είναι η απουσία διάκρισης. Είναι η τιμωρία του να μην βλέπει κανείς τίποτα, γιατί νόμιζε ότι είδε τα πάντα. Κι όμως, η πτώση του κέντρου δεν είναι λύτρωση. Όταν πάψει να υπάρχει πρωταγωνιστής, όλα τα υπόλοιπα αρχίζουν να μιλούν ξανά. Τέρας λευκό, σαν τον ήλιο. Ο άνεμος δεν είναι θόρυβος, το έδαφος δεν είναι σιωπηλό. Ο κόσμος δεν υπάρχει για να εξυπηρετεί, υπάρχει για να βιώνεται. Και αν ποτέ βρεθεί μπροστά στο τίποτα, να ξέρει, δεν είναι κενό. Είναι η στιγμή που ο άνθρωπος πάβει να είναι ο άξονας. Και όλα αρχίζουν επιτέλους να κινούνται. Κάθε φορά που το ανθρώπινο μάτι κοιτάζει τα αστέρια, δεν τα βλέπει, τα μετρά. Χρυσά φλουριά. Κάθε κύμα που φτάνει στην ακτή γίνεται απλώς νούμερο σε ένα βιβλίο. Η ίδια ένα πνοή καταγράφεται αντί να βιώνεται. Ο κόσμος έγινε ένα δεδομένο και τα δεδομένα καύσιμο για υπεροψία. Οι πόλεις χτίστηκαν με θεμέλια. Με θεμέλιο την ιδέα πως το υπόλοιπο σύμπαν είναι σκηνικό. Σαν να γεννήθηκαν όλα μόνο για να πατηθούν, να ερμηνευτούν, να ελεγχθούν. Κι όμως τίποτα δεν ζητούσε ερμηνεία. Μόνο παρουσία. Το λευκό σαρκοφάγο φως του ανθρωποκεντρισμού και η κάθε διαφορά. Όλα πρέπει να μοιάζουν, να υπακούν, να ταιριάζουν. Ίδιες έννοιες όλα. Ό,τι ξεφεύγει διαγράφεται. Ό,τι δεν εξηγείται, χλευάζεται. Η σιωπή θεωρείται κενό και όμως είναι πλήρης. Η άγνοια θεωρείται φτώχεια και όμως είναι καθαρότητα. Η ταπείνωση θεωρείται αδυναμία και όμως είναι πόρτα. Όταν το βλέμμα χαμηλώσει, το αόρατο αρχίζει να ψηλαφίζεται. Όχι με εργαλεία, όχι με λέξεις, αλλά με την αποδοχή πως δεν είμαστε το κέντρο. Και όταν πια όλα τα κέντρα σοριαστούν, θα παραμείνει μόνο η κίνηση, το πέρασμα, η επαφή, το βίωμα. Το λευκό τότε θα πάψει να είναι κάψα και τύφλωση. Θα γίνει επιτέλους άνοιγμα. Το χρώμα του ανθρώπου δεν είναι το δέρμα. Είναι η ανάγκη να ορίζει, να μετρά, να εξηγεί. Μα κάθε εξήγηση είναι και ένα πλέγμα. Το αληθινό δεν χωρά σε σχήματα, δεν διαιρείται και δεν γίνεται εργαλείο. Ο ανθρωποκεντρισμός είναι ο ήλιος που δεν ζεσταίνει. Μόνο καίει και απαιτεί να τον κοιτάζει. Και όποιος δεν τον κοιτάζει, λένε πως αγνοεί. Και όποιος δεν τον κοιτάζει, λένε πως τον αγνοεί. Μα μήπως εκείνος ακριβώς είναι που θυμάται. Τέρας λευκό, σαν το φως, σαν τον ήλιο, μα τόσο γλυκό που σε διαφθείρει. Παίρνει ένα 3 στα 10 γιατί είναι υπερβολικά γλυκό. Αντίο!